Αυτή τη στιγμή έχουμε μία μπαταρία, να τη γυρίσω λίγο, η οποία είναι, αν βλέπετε, 12 βολτή μέχρι 18 αμπέρ. Εντάξει. ναι, και εντάξει, πήγανε. Δεν πειράζει. Λοιπόν, να δείξουμε ένα λεπτό. τα λαμπάκια. Έχουμε το μοτεράκι, το οποίο είναι μικρό, έτσι. Έχουμε τη γεννήτρια και εδώ έχουμε η σύνδεση από εδώ που πηγαίνει από τη γεννήτρια με άλλο καλώδιο. Δηλαδή το ένα έχουμε συνδέσει και το άλλο σε λίγο θα συνδέσουμε, δηλαδή πηγαίνει προς τα λαμπάκια. Προς τα λαμπάκια. Αυτά είναι 12 λαμπάκια από 50 βατ το καθένα, τώρα θα τα δούμε. Αφήνονται να κρατάω το φακό, δεν ξέρω σε τι απόσταση. Λοιπόν, περίμενε ένα λεπτάκι, περίμενε ένα λεπτό. Από εδώ δεν δείχνει δεν δείχνει, νομίζω από την άλλη μεριά δείχνει τα 50 βατ. Ναι, Λοιπόν, εδώ έχουμε ...50 βατ 12 λαμπάκια. ...12 λαμπάκια τα οποία είναι 50 βατ το καθένα, δηλαδή ζητάμε 600 βατ συνολικά. 50 βατ το καθένα, 12 λαμπάκια. Οπότε θα προσπαθήσουμε να τα βάλουμε μπροστά. Λοιπόν, η μπαταρία μας είναι αυτή. Συνδέω την μπαταρία, έτσι. Συνδέουμε την μπαταρία. Εντάξει, παίρνει προς τη γεννήτριά μας και τώρα προσπαθούμε να βάλουμε, κάνω σύνδεση τώρα, με τα λαμπάκια. Με τα λαμπάκια. Ορίστε κύριε. Αυτή τη στιγμή έχουμε παραγωγή 600 βατ. 600 βατ. Κάτσε που πένσα. Γιώργο, έλα. Μισό λεπτό να κάνω σταθερή σύνδεση. Θα κάνουμε σταθερή σύνδεση τώρα. Εντάξει, φτάνει. Κάναμε σταθερή σύνδεση. Να μετρήσουμε τώρα πόσο ακριβώς. Θα μετρήσουμε πόσα αμπέρ αυτή τη στιγμή τρώει το μοτέρ. Τρώει το μοτέρ. Δεν έχω και κανένας επαφές εδώ. Να το ακουμπήσω. Όχι, μισό λεπτό. Άστο. Και το άλλο κρατάω. Τώρα δείχνει καλά μας τώρα. Τώρα δείχνει καλά. Είναι 12 άμπερ. 12 άμπερ ή τώρα πες 12 άμπερ. Με το φορτίο, έτσι. Με φορτίο. 12 αμπέρ με φορτίο. 11 με 12. Πες, βάλε 12. 12 αμπέρ με φορτίο. Τώρα δείχνει καλά. Τώρα δείχνει καλές επαφές. Πες. Εντάξει, 11 με 12 αμπέρ. Εισαγωγή είναι αυτή.